ή όχι? Κάμιλο Πάρδελο. Ναι, ο ήλιος Πανατέλη. Ναι, το βρήκε ο Μανώλης. Λουλού. Και εγώ είπα Λουλού. Και εγώ είπα Λουλού. Το πες πάρα πολύ. Παρακαλώ, γυρίστε πλάτες. Γυρίστε πλάτες. Γυρίστε τα μάτια και τα αυτιά. Και συνεργάτες και ομάδα. Μπράβο στο Μανώλη που είναι πολιτική. Αστέλη, έλα στο Μανώλη. Το βρήκα τώρα. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Γιατί